Φίλοι μου, γεια σας. Ακόμα ένα βιντεάκι. Ελπίζω να σας βρίσκω όλους και όλες καλά. Ένα θέμα το οποίο σίγουρα έχει απασχολήσει τους περισσότερους κατόχους αυτοκινήτων και σίγουρα έχουν αναρωτηθεί κάποια στιγμή στη ζωή τους ή έχουν συζητήσει γι' αυτό, είναι το γιατί η εργοστασιακή μπαταρία διαρκεί περισσότερο. Αν είχες λοιπόν ποτέ την αίσθηση πως η πρώτη μπαταρία του αυτοκινήτου σου κράτησε περισσότερο από τις επόμενες, αυτό σίγουρα δεν είναι τυχαίο. Στην πραγματικότητα, η εργοστασιακή μπαταρία του αυτοκίνητου είναι συνήθως η καλύτερη που θα είχε ποτέ το όχημά σου. Αλλά γιατί γίνεται αυτό, τι την κάνει ανθεκτικότερη και τι πρέπει να γνωρίζεις όταν έρθει η ώρα της αντικατάστασης. Έτσι λοιπόν σήμερα θα δούμε όλα όσα δεν λέει συνήθως κανείς, τεχνικές λεπτομέρειες, εμπορικές πρακτικές μπορούμε να πούμε, αλλά και συμβουλές που μπορούν να σου γλιτώσουν χρήματα και ενδεχομένως ταλαιπωρία. Ποιοι λοιπόν είναι οι βασικοί λόγοι που η εργοστασιακή μπαταρία κρατάει περισσότερο? Ένας κύριος λόγος είναι η βιομηχανική τοποθέτηση υπό ιδανικές συνθήκες. Η εργοστασιακή μπαταρία, όπως γνωρίζετε, τοποθετείται στο αυτοκίνητο πριν αυτό καν βγει στο δρόμο. Η τοποθέτηση γίνεται σε απόλυτα ελεγχόμενο περιβάλλον, θερμοκρασία, υγρασία, ηλεκτρικές επαφές, από ρομποτικά συστήματα ή σε κάποια εργοστάσια από τεχνικούς υψηλής εξειδίκευσης. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό ελαχιστοποιεί κάθε πιθανότητα μικροζημιάς, λάθους, επαφής ή ακόμα και ενεργειακής απώλειας. Ένας άλλος λόγος είναι η συγκεκριμένη βαθμονόμηση από το εργοστάσιο. Η μπαταρία είναι συντονισμένη με την ηλεκτρονική μονάδα ελέγχου του αυτοκίνητου ή αλλιώς τη λεγόμενη ECU, και αυτό σημαίνει πως το σύστημα φόρτισης δουλεύει πάνω στις συγκεκριμένες ηλεκτρικές απαιτήσεις και χαρακτηριστικά αυτής της μπαταρίας και όχι μιας γενικής aftermarket μπαταρίας. Το αποτέλεσμα είναι πιο σταθερή φόρτιση, λιγότερες απώλειες και ως εκ τούτου μεγαλύτερη διάρκεια ζωής. Ένας τρίτος λόγος είναι η αναβαθμισμένη ποιότητα, χωρίς συμβιβασμούς θα λέγαμε. Σε πολλά μοντέλα η εργοστασιακή μπαταρία είναι πιο βαριά και με περισσότερες πλάκες μολύβδου ανακελεί. Αυτό ανεβάζει το κόστος και το βάρος, αλλά βελτιώνει την αντοχή. Αντίθετα, πολλές aftermarket μπαταρίες έχουν σχεδιαστεί με γνώμονα περισσότερο την τιμή και όχι τη διάρκεια. Τώρα να δούμε λίγο τι γίνεται με τις aftermarket μπαταρίες και την εμπορική πραγματικότητα, αν μπορούμε να το πούμε έτσι. Ας το πούμε έτσι λίγο ξεκάθαρα. Οι aftermarket μπαταρίες είναι ένα προϊόν με ισχυρό ανταγωνισμό και μεγάλη πίεση κόστους. Τα περιθώρια κέρδους είναι χαμηλά, οπότε και οι εταιρείες κάνουν συχνά συμβιβασμούς σε πολλά πράγματα, όπως το να χρησιμοποιούν λιγότερα πλέγματα μολύβδου για να μειώσουν το κόστος αλλά και το βάρος, βάζουν λιγότερο ηλεκτρολίτη ή κατώτερης ποιότητας, με αποτέλεσμα είτε φθορά ή μεγάλη φθορά, και από την πρώτη κιόλας χρονιά φαίνεται αυτό, κατασκευάζονται σε τρίτες χώρες, Κίνα, Ινδία κτλ. Με πολύ διαφορετικά στάνταρ παραγωγής και παίζει μεγάλο ρόλο αυτό, πιστέψτε με. Μένουν στα ράφια αποθήκης για πολλούς μήνες πριν αυτά πουληθούν και συγκεκριμένα έχει αναφερθεί από τεχνικούς ότι ορισμένες aftermarket μπαταρίες έχουν ήδη χάσει από 10 έως 20% της δυναμικότητάς τους πριν αυτές καν τοποθετηθούν στο όχημα. Γιατί όμως πέφτουν τόσο γρήγορα οι μπαταρίες, οι επόμενες μπαταρίες, οι aftermarket? Όταν αντικαθιστάμε λοιπόν την εργοστασιακή μπαταρία, το ηλεκτρικό σύστημα του αυτοκίνητου είναι ήδη εντός εισαγωγικών κουρασμένο. Το δυναμό ενδέχεται να μην αποδίδει στο 100% και η ενέργεια που καταναλώνουν πλέον τα συστήματα, όπως είναι το start-stop, το infotainment, ενδεχομένως διάφορες κάμερες, οι dash cams, ο κρυφός φωτισμός, οι συναγερμοί και πολλά πολλά άλλα, έχει αυξηθεί. Ενδέχεται επίσης να έχει αφήσει την ECU χωρίς reset, κάτι που μπορεί να επηρεάσει την απόδοση της νέας μπαταρίας σε κάποια αυτοκίνητα, και το αποτέλεσμα η aftermarket μπαταρία να δουλεύει από την πρώτη στιγμή σε πολύ πιο δύσκολες συνθήκες από ό,τι η εργοστασιακή. Τώρα, κάποιες συχνές ερωτήσεις που δέχομαι και σε διάφορα βίντεο είναι οι εξής: να επιλέξω ίδια ακριβώς μπαταρία με την εργοστασιακή ή όχι? Ιδανικά θα έλεγα ναι. Αν μπορείς να βρεις την ίδια μάρκα και τύπο, είναι η καλύτερη επιλογή. Αλλά συχνά δεν κυκλοφορούν στην αγορά ως προϊόντα λιανικής, οπότε είναι δύσκολο. Να πάρω AGM ή EFB. Αν το αυτοκίνητό σου έχει σύστημα start-stop, η AGM είναι σχεδόν μονόδρομος. Αν όχι, μια EFB καλής ποιότητας μπορεί να είναι επαρκής. Τώρα, για όσους δεν γνωρίζουν τι είναι η AGM και τι οι EFB μπαταρίες, πρόκειται για ειδικούς τύπους μπαταριών σχεδιασμένους για σύγχρονα αυτοκίνητα με πολλά ηλεκτρονικά
και συστήματα start-stop κτλ. Όπως καταλαβαίνετε, η τεχνολογία έχει αλλάξει, έχει προχωρήσει, τα αυτοκίνητα έχουν πολλά ηλεκτρονικά, οπότε η διαχείρισή τους απαιτεί κάποιες πιο σύγχρονες μπαταρίες. Η AGM, η οποία στα αγγλικά είναι Absorbent Glass Mat, έτσι λέγεται, είναι προηγμένη τεχνολογία μπαταρίας μολύβδου οξέως. Το υγρό που περιέχει δηλαδή ο ηλεκτρολίτης απορροφάται σε γυάλινες ίνες και δεν είναι ελεύθερο μέσα στην μπαταρία. Αντέχει στη συχνή κίνηση σβήσιμο, το λεγόμενο start-stop, και είναι κατάλληλη για αυτοκίνητα με πολλούς ηλεκτρικούς καταναλωτές, αν το μπορούμε έτσι, πολυτελή μοντέλα, SUV με πολλά φορτία, δηλαδή με πολλά μπιμπλίκια. Επίσης είναι ακριβότερη, αλλά φυσικά είναι και πιο ανθεκτική. Τώρα, EFB, η οποία σημαίνει Enchased Fluted Battery, είναι μια βελτιωμένη έκδοση της απλής μπαταρίας μολύβδου οξέως. Δεν έχει γυάλινες ίνες όπως η AGM, αλλά έχει πιο ενισχυμένη κατασκευή από την απλή. Χρησιμοποιείται σε οχήματα με βασικό start-stop, χωρίς βαριές ηλεκτρικές απαιτήσεις, και όπως είναι λογικό, είναι πιο φθηνή από την AGM, αλλά δεν αντέχει όσο αυτή. Τώρα, αν το αυτοκίνητό σας έχει εργοστασιακά AGM, πρέπει να αντικατασταθεί με AGM. Αν βάλετε EFB ή άλλη απλή μπαταρία, σίγουρα θα υπάρξουν προβλήματα όπως η μειωμένη διάρκεια, πιθανές δυσλειτουργίες με start-stop, φορτώσεις του ECU και πολλά πολλά άλλα προβλήματα που μπορεί να δημιουργηθούν. Τώρα, υπάρχει τρόπος να γνωρίζω πόσο φρέσκια εντός εισαγωγικών είναι η καινούργια μπαταρία που αγοράζω? Υπάρχει τρόπος, και ο τρόπος είναι να ζητήσουμε από τον προμηθευτή μας να μας δείξει την ημερομηνία παραγωγής. Συνήθως αυτή είναι κωδικοποιημένη πάνω στο σώμα της ίδιας μπαταρίας. Να την αλλάξουμε πριν αυτή τελειώσει τελείως? Ναι, αν αρχίσουμε να βλέπουμε κάποια δυσκολία στην εκκίνηση ή μικρές διακοπές, τότε καλύτερα να την αλλάξουμε παρά να μείνουμε, αν και πολλές φορές δεν μας δίνει κανένα σημάδι και μπορεί να μας αφήσει σε άγνωστο τόπο και χρόνο. Τώρα, κάποιες συμβουλές για να διαρκέσει περισσότερο η επόμενη μπαταρία μας είναι: η πιο απλή, να μην παίρνουμε την πιο φθηνή. Οι παροιμίες εδώ μπορούμε να πούμε ότι είναι σοφές, οπότε ό,τι πληρώνεις παίρνεις. Ειδικά σε αυτοκίνητα με πολλά ηλεκτρονικά, η ποιοτική μπαταρία σίγουρα κάνει τη διαφορά. Μπορούμε επίσης να ελέγχουμε το φορτίο κάθε λίγους μήνες, να κρατάμε καθαρούς τους πόλους και να ελέγχουμε τα καλώδια. Αν δεν χρησιμοποιούμε επίσης το αυτοκίνητο συχνά, πρέπει να το φορτίζουμε περιοδικά με ειδικό φορτιστή συντήρησης, και αν θέλετε να μιλήσουμε για φορτιστές μπορούμε να το κάνουμε σε ένα άλλο βίντεο. Αποφεύγουμε επίσης τα φθηνά jump starters, τα booster packs και όλα αυτά που μπορεί να προκαλέσουν ζημιά στην ECU. Οπότε η εργοστασιακή μπαταρία έχει διάρκεια ζωής γιατί σχεδιάστηκε να είναι ιδανική για το συγκεκριμένο όχημα. Όταν λοιπόν έρθει η ώρα να την αλλάξεις, μπορεί να πλησιάσεις την ίδια απόδοση, αρκεί να γνωρίζεις τι να προσέξεις και να επιλέξεις με βάση την ποιότητα και όχι απλά την τιμή. Αυτά λοιπόν. Αν το περιεχόμενο σου φάνηκε χρήσιμο, κάνε μια εγγραφή στο κανάλι για να ενημερώνεσαι και άφησε μου στα σχόλια τη δική σου εμπειρία. Πόσο κράτησε η εργοστασιακή σου μπαταρία και πόσο η αντικατάστασή της.